Πάμε να παίξουμε λίγο Fortnite. Τι είναι αυτό? Minecraft 1.13. Δεν θυμάμαι να το άνοιξα το Minecraft. Είχα πάει... Όπα, ένα σημείωμα. Κάνε rec Minecraft 1.13 Μιτσάρας. Δεν σας φαίνεται περίεργο? Δεν σας φαίνεται περίεργο αυτό? Δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά δεν σας φαίνεται περίεργο. Κάτσε. Μιτσάρας, ε. Παίξε Minecraft, χάχα. Καλά, θα δούμε. Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι η επιστροφή μας στο Minecraft. Θέλω να εξηγήσω κάτω πριν αρχίσουμε όλη την 1.13 single player σειρά. Δεν ξέρω πόσο θα κρατήσει και πόσα επεισόδια θα κρατήσει αυτή η σειρά. Θα εξαρτηθεί από άμα εσείς θέλετε να τη βλέπετε, από άμα εγώ θέλω να την κάνω κτλ. Λοιπόν, έχω ξεχάσει να παίζω Minecraft επειδή έχω να παίξω πάρα πολύ καιρό, αλλά αυτό που θυμάμαι στην 1, γενικά στο survival, είναι ότι πρώτα πρέπει να μαζέψεις wood. Αυτό είναι κάτι το αναγκαίο. Και ξέχασα πόση ώρα κάνουν να σπάσουν, αλλά τέλος πάντων. Επίσης, αν ξέρετε κάποια νέα πράγματα για την 1.13 που εγώ δεν ξέρω, που ξέρω ότι υπάρχουν πολλά νέα πράγματα, γι' αυτό ήθελα να αρχίσω μια single player σειρά εδώ, πείτε μου κάποια νέα πράγματα ή ό,τι ξέρετε τέλος πάντων, γιατί εγώ δεν ξέρω τίποτα. Απλά μαζεύω wood και θα κάνω τα κλασικά, όπως το 1.8 survival όταν έπαιζα, το 1.6 survival όταν έπαιζα τότε που άρχισα το Minecraft. Οπότε ναι, θα προσπαθήσω να κάνω τη σειρά όσο λιγότερο βαρετή γίνεται, γιατί ξέρω ότι το survival κάποιες φορές μπορεί να καταντήσει βαρετό, αλλά θα τα φτιάξουμε αυτά τα θεματάκια. Πώς... Α, ωραία, έτσι θα κάνεις planks. Δεν ξέρω κυριολεκτικά τίποτα, πρέπει να τα θυμηθούμε όλα εδώ μαζί. Οπότε νομίζω κάνουμε ένα pickaxe. Δεν θυμάμαι κανένα κραφτάρο γρήγορα. Θυμάμαι στα UHC που έπαιζα πιο παλιά ότι κράφταρα πολύ γρήγορα τα τέτοια, και εδώ μου βγάζει τέτοιο, πώς λέγεται αυτό, andesite, που είναι πολύ σπαστικό. Θυμάμαι το andesite και το gravel που ήταν πολύ σπαστικά στην αρχή άμα σου βγάζα αυτά. Ωραία, πήραμε τα πρώτα 22 stone, δεν θυμάμαι καν, νομίζω 9 ήθελε στην αρχή για να κάνεις όλα σου τα tools ή κάτι τέτοιο. Θα πετάξουμε αυτή τη βλακεία. Τώρα θα κάνουμε pickaxe και shovel, θυμάμαι κάπως έτσι τα είχα. Όχι, το pickaxe, ναι. Και το sword το είχα εδώ, στο πρώτο slot. Και στο δεύτερο τι είχα? Αν λέω όχι, είχα στο δεύτερο το pickaxe και στο τρίτο είχα το axe, θυμάμαι. Okay. Τώρα πρέπει να βρούμε food, γιατί χωρίς food δεν είναι επί... Εν τω μεταξύ, Optifine δεν έχει βγει την 1.13 και δεν φαίνεται η cape μου. Α, όχι, νομίζω αυτά είναι καρπούζια. Οπ, έχουμε food. Καρπούζια. Ξέρω ότι κάποιος θα έχει πάει στα comments πριν, όταν είπα δεν έχει φαγητό, ενώ είχε δει τα καρπούζια και τώρα χαυρίζει. Αλλά δεν πήρε τα, έχει καρπούζια, δεν πήρε τα καρπούζια. Εντάξει ρε παιδιά, ηρεμήστε λίγο. Τώρα δεν θυμάμαι τίποτα, πρέπει λίγο να φρεσκαρίσω τη μνήμη. Τι είπα πάλι? Να φρεσκαρίσω τη μνήμη μου. Δεν ξέρω αν αυτή είναι η λέξη, αν προφέρεται έτσι. Αλλά τέλος πάντων, εν τω μεταξύ, μισό. Πρέπει να πει. Α, ακούω κότες. Κότες, α ναι, τώρα μπορώ να τρέχω. Έχω 20 καρπούζια. Κότες. Α, αγελάδα, πάμε στις αγελάδες. Τι cave είναι αυτό, Παναγία μου? Λοιπόν, πριν πάμε στο... Πώς έφαγα damage? Περίεργο. Νομίζω κολυμπά στην 1.13. Το είχα δει από ένα βίντεο. Λολ. Κοιτάξτε πόσο περίεργο. Βασικά δεν είναι περίεργο. Βασικά είναι περίεργο. Κοιτάξτε εδώ. Το είχα δει από ένα βίντεο ή από ένα live stream. Ξέχασα, δεν μπορείς να σπαμάρεις εδώ πέρα clicks και τέτοια. Το inventor ανοίγει με το ε. Πρέπει να το βάλω στο i. Πρέπει να βάλω τα Fortnite controls με εδώ. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς θέλατε να παίξω Minecraft, οπότε ορίστε. Λογικά θα θέλατε να δείτε PvP, αλλά πιστέψτε με, δεν θέλετε να δείτε από μένα PvP. Γιατί θα βγάλω κανένα σκάγουρος βιντεάκι για να δούμε τα νέα maps, αλλά PvP από μένα δεν θέλετε να δείτε πραγματικά, γιατί δεν θυμάμαι τίποτα. Θα είμαι απέσιος. Και ακόμα δεν τρέχω, okay. Τώρα πού πάμε? Νομίζω αυτά κάτι δίνουν. Τι είναι αυτό?
Κόκομπι. Α, ναι, τα κόκομπινς. Κάτι έκανες με αυτά, αλλά δεν θυμάμαι. Α, ναι, ομόρφαινες το σπίτι σου και τέτοια πράγματα. Τώρα θα πάμε στο cave απευθείας. Μόνο μην πεθάνω. Ευχαριστώ. Τόρτσις ρε, τόρτσις ρε. Δεν έχω καν coal, το ξέχασα. Οπα, το πρώτο μας iron. Θα το πάρουμε ρε φίλε, γιατί όχι. Εν τω μεταξύ, κάτι που θέλω να πω από την αρχή. Θέλω να μου πείτε άμα σας αρέσει ο νέος τρόπος που έχω τη facecam. Άμα φτάσετε μέχρι εδώ, θα το βάλω βέβαια και σε καρτέλα στην αρχή. Άμα θέλετε, ξέρω να το έχω χωρίς facecam border, δηλαδή αυτό το γύρω γύρω. Χριστός και Παναγία. Χωρίς facecam border και να την έχω, ξέρω εγώ, πάνω δεξιά στο Minecraft και όταν παίζω Fortnite κάτω αριστερά. Και γενικά πιο άλλο παιχνίδι να την έχω σε κάποιο σημείο που δεν θα ενοχλώ, που θα τα βλέπετε όλα και δεν θα πειράξει τίποτα η facecam. Το μόνο που δεν βλέπετε τώρα είναι τα achievements που παίρνω. Εντάξει, σιγά το πράγμα τώρα. Δύο iron ήταν εδώ μεταξύ. Με δύο iron ούτε πήκαξε. Όπα, βρήκα coal. Αυτό είναι καλό. Εν τω μεταξύ, έχω ακούσει κάτι ότι έχουν βγάλει και κάτι τρίενες, κάτι τέτοια περίεργα πράγματα στην 1.13. Θέλω τα single player videos να μην βγαίνουν πολύ μεγάλα. Γιατί δεν έχω το upload να τα ανεβάζω. Δηλαδή, άμα, παράδειγμα, τώρα, άμα έχει μπει η 50, θα τα βγάζω και 20 λεπτά. Δεν θα είχα θέμα να τα βγάλω 20 λεπτά. Γιατί είναι survival. Ένα 20 λεπτό είναι καλό, ένα 15 λεπτό. Φανταστείτε το. Το βίντεο που ανέβασα το Fortnite, τα tips που ήταν 5 λεπτά βίντεο, κυριολεκτικά μου πήρε 6 ώρες να το ανεβάσω. Δηλαδή, ένα λεπτό είναι σαν να κάνει μια ώρα. Δεν ξέρω αν ήταν τη στιγμή στο κακό ίντερνετ, ελπίζω να ήταν τη στιγμή εκείνη, γιατί δεν θα το αντέξω να κάνει δηλαδή ένα δεκάλεπτο να ανέβει 10 ώρες. Βέβαια, το βάζω το βράδυ και πάω για ύπνο μετά όταν το βάζω και απλά ξυπνάω και βλέπω ότι έχει ανέβει. Αλλά τέλος πάντων, τώρα θα σκοτώσουμε λίγες αλεγιάδες, αγελάδες. Στο πρώτο επεισόδιο δεν θα κάνουμε και πολλά, απλά θα ήθελα να μαζέψω τα βασικά δηλαδή. Λίγο wood, λίγο φαγητό, να φτιάξω λίγα όπλα και τέτοια. Λοιπόν, δεν νομίζω να έχουμε κάτι άλλο, μαζέψαμε αρκετό wood για αρχή, μαζέψαμε 28 iron. Λίγο coal που θα το κάνουμε το μισό torches αυτή τη στιγμή γιατί τα χρειαζόμαστε. Θα πάω για mining off camera κάποια στιγμή. Και θα αρχίσω και το δεύτερο επεισόδιο. Θα το δείτε, δηλαδή στο δεύτερο επεισόδιο θα είμαι κομπλέ πιστεύω από mining και τέτοια και θα αρχίζουμε να χτίζουμε το σπίτι μας και τα λοιπά. Οπότε αυτά, μου μιτσάρουν μας ανάγκια σε ένα μεταξύ. Να βάλω και το comment του αυτού που διαλέχθηκε το όνομα για το λαγό. Θα το βάλω τώρα εδώ πέρα, sorry που το βάζω στο τέλος, απλά το ξέχασα στην αρχή. Είχε πάνω από 120 likes αυτό το comment, οπότε αυτό είναι και το όνομα, Μιτσάρας, ο υδραυλικός. Δεν ξέρω γιατί υδραυλικός, αλλά μη τσάρα θα το φωνάζουμε εμείς. Τέλος πάντων, αυτά. Κάντε μια εγγραφή αν είστε καινούργοι. Κάντε like αν μας άρεσε το βίντεο, γράψτε μου ένα comment. Και αυτά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.